Θα πάμε στα τρένα. Τα τρένα που φύγαν που λέει το τραγούδι. Πάμε εκεί, περιμένουμε, όχι σταθμό δεν υπήρχε. Τα τρένα αφού σταμάτησαν, ανεβαίνουμε πάνω, μας δίνουν κάτι χαρτόνια, τρόφιμα, ξερά τροφή, γαλέτες και αυτά. Τώρα εμείς τη γαλέτα θα φάμε, αλλά είχαμε μια πίνα, εγώ και τα παλικαράκια εκεί που έχω, μια πίνα είχαμε. Γαλέτα, ξεγαλέτα, κουσέρους αυτά. Αλλά στον δρόμο που πήγαιναμε το τρένο σιγά, από τα χωριαδάκια έβγαιναν τα παιδιά. Να φάνε. Νηστικά τα παιδιά. Όλος ο κόσμος νηστικός. Και εγώ τα έδινα, τα πετούσα στα παιδιά να πούμε. Τώρα θα πάμε στο λόγο υποδοχών. Και μας περιλαβαίνει, αλλά ακόμα στάσου, ένας φαντάρος μας πήρε. Πήγαμε εκεί μια σκηνή, 1000 άτομα μέσα. Τα τραπέζια σαν τρένα στη σειρά. Νηστικοί εμείς λέω τώρα. Μαρμελάδες, μέλια, σταφυδόψιμα, βούτυρα, απ' όλα. Λέω Κώστα πάρ' και λίγα μας δεις γιατί. Τέλος πάντων έφαγαμε και πολύ καλά. Τώρα θα μας πάρει ένας φαντάρος παλιός εκεί. Κάθε μια διμερία κάθε φαντάρος έπαιρνε στη σκηνή την παλιά. Πάμε εκεί πέρα, μας παίρνει μας ένας φαντάρος και κοιτάζουμε κάλικες από κανόνια, τέτοιοι μεγάλοι, στη γη μέσα. Εμείς νόμιζαμε, φέριξαν εκεί από έξω. Κοίτα, όταν δεν είχαμε κάτι να προσφέρουμε υπηρεσία αυτή τρομερή, πήγαιναμε στα στερίγματα τους φαντάρους για να φάνε. Και πήγαιναμε και εφοδεύουν, πήγαιναν οι αξιωματικοί με τα πόδια θα πάνε. Τους πήγαινα εγώ και είχαμε νύχτα, η νυχτερινή. Είχαμε τα φώτα στις σκουτήσεις τόσο, στενά. Έβλεπαν μόνο μπροστά μας. Λέω, είχα λογαγό και μικρότερους άλλους, δεν θυμάμαι λοχίες, τι ήταν. Λέω, παιδιά, για να ανεβούμε στην κορφή, λέω τώρα, θα κατεβείτε κάτω, λέω. Θα είναι ένας από τον βράχο και ένας από τον γκρεμό. Και εγώ στη μέση βαδίζω, δεν φαίνεται, δεν κοιτάζει. Σκουτίδα, νύχτα, ομίχλη, δεν κοιτάζεις, αποδέσαμε εκεί. Και έτσι ανέβαινα πάνω. Και μια μέρα πήγε ένας Χατσάτογλου, δεν τη ξέρεις. Πήγε ένας και δεν γύρισε καθόλου το παιδί. Πήγε απάνω στο ύψωμα και δεν γύρισε καθόλου. Πήγε το απογευματινό το φαϊτό πήγε και ο Χατσάτογλου πούλη, ο Χατσάτογλου δεν ήρθε ακόμα. Καλοκαίρι φορούσαμε αλυσίδα για να ανεβούμε ψηλά. Κατάλαβες, γιατί ο πυλός αυτά ασπροχώματα είχε. Τώρα να μην πάμε αλλού, θα στα πω εν ολίγης. Και πλημμύρες έζησαμε και θύελες πέρασαμε και οι σκηνές μας έπεσαν όλες, μας πλάκουσαν, πολλά είδαμε εκεί. Για τη ζωή σου φοβήθηκες? Ποιο? Για τη ζωή σου φοβήθηκες? Όχι. Δεν φοβήθηκες, να μην σκοτωθείς? Τώρα μας πιάνει ο τυφώνας. Μας πιάνει ο τυφώνας και από βραδύς ο λοχαγός μας άκουε το μετεωρολογικό. Πότε θα κάνει χιόνι, πότε θα κάνει βροχή, πότε θα κάνει αέρα, ανεμοστρόφιλο αυτά. Και μας λέει, παιδιά, 10 η ώρα θα έρθει ο τυφώνας, λέει εδώ. Θα μας πάρει, θα μας κόψει ψηλά, λέει. Δες τις σκηνές σας, βάλτε κι άλλα παλούκια, να τις δέσουμε, θα τις πάρει ο αέρας, λέει. Και εσάς μαζί. Εμείς, ρε, αφού καρφωμένα έχουμε τα... Στο Πουσάν έχουμε εκκλησία, Πουσάν. Αλλά είχαμε και παπά στην πρώτη γραμμή. Ναι. Ένα παπαδάκι κριτικός.
Θέλω να μου ενδιαφέρει. Για την Κορέα. Λοιπόν, μας έπιασε ο τυφώνας. Μας έπιασε ο τυφώνας, μας γκρέμισε όλες τις σκηνές και πλάκωσε τα παιδιά όλα. Λοιπόν, λίγο πήγαμε μετά στα μετόπισθεν και μας πήρε το ποτάμι. Μας πήρε το ποτάμι ένα αυτοκίνητο που είχαμε κρεμασμένο στο γκαράζι για επισκευή, το πήρε το γκαράζι από το γκαράζι και έφυγε. Και εμείς πήραμε τα τζιπάκια μας και τις σκηνές μας, ατομικές σκηνές, και ανέβηκαμε απάνω στο ύψωμα, στο λόχο διοικήσεως, στην κορυφή απάνω για να μην μας πάρει το ποτάμι. Λοιπόν, τελευταία που θα πήγαιναμε στα μετόπισθεν, κράτησαμε μια μέρα περισσότερο, έμειναμε στην πρώτη γραμμή ο λοχαγός μας με εμάς δηλαδή το λόγο, για να παραδώσει την περιοχή και να πάμε αύριο στα μετόπισθεν κι εμείς. Και ήρθανε, μας χτύψανε εκεί πέρα κάτι κατσαμπλιάρες, ανταρτικά τι θα ήταν. Και εγώ ήμουν εκείνη τη μέρα σκοπός, κινητός σκοπός. Παρακάτω είχε μια γέφυρα ξύλινη και ακούω ένα θόρυβο στη γέφυρα. Και είχαμε διαταγή, εφοδεύουν δεν είχαμε, είχαμε διαταγή να ρίξουμε στο κόκαλο όποιος βγει μπροστά μας. Και εγώ πήγα να του σκαλίζω το κάλυμα να ανοίξω για να ξυπνήσω τον λοχαγό να μας πει τι θα κάνουμε. Πάω και το πιάνω από το κεφάλι. Το κεφάλι ήταν από το ξυπάσκει αυτός, νόμιζε ήταν κανένας κορεάτης. Και αρπάζει το πιστόλι, στο μαξιλάρι το έχει το πιστόλι. Αρπάζει το πιστόλι, λέω και λοχαγέ, εγώ είμαι ο Κώστας Δαβίδης, λέω. Και μου άφησε, λέω αυτό και λέει τι δηλαδή, αυτό και αυτό λέω, έρχονται ένα κύμα, έρχεται από κάτω, λέω τι να κάνουμε. Γιατί αυτός φαίνεται, τους είχε εκεί πέρα, σταμάτησαν αυτοί για να κάνει τη δουλειά του αυτός και να τον πάρουν να φύγουν. Και τι να κάνουμε, λέω και Λοχαγέ, στα όπλα λέει. Σηκώνω και τους άλλους, 10 άτομα ήμασταν, 10 οδηγοί, σηκώνω και τους άλλους και ντάγκα ντούγκα νύχτα, τι έκαναμε, δεν ξέρει κανένας. Νύχτα έριξαμε πάνω στη γη, αν πήρε κανέναν η σφαίρα δεν ξέρω. Τούν τα νιάτα ρίχνω στα γέρα. Άλλο τώρα. Γράφεις όλοι γυρίσαμε με κουσούρια. Με τι? Με κουσούρια γυρίσαμε Ναι. όλοι. Πες μου, τι εννοείς με αυτό? Κοίτα, αφού ήρθαμε άρρωστοι είπαμε. Ήρθαμε και άρρωστοι. Δεν μπορούσαμε να αντέξουμε τα κλιματακή με ενέσεις που φυσικά φύγαμε. Και τα κουσούρια από τα πόδια, από εσωτερικά αυτά κάτι. Γιατί σου λέω αφού έπαιρναμε νερό με χάπια, αυτά τα νερά που λέει τριαντάφυλλος, τα λέει αλλά είχε καλό νερό σε αυτούς και που ήταν φέντε. Εμείς έπαιρναμε από βόθρος μέσα τόσο πολύ. Πήγα τα είδα εγώ να δω γιατί έβαζαμε χάπια για να πιούμε το νερό. Μες στα κάνιστρα. Οπότε θα βρωμιά έχει το νερό, Μοιάζει πετρέλαιο.
Πολύ καιρό να παίξω. Πολύ καιρό έχω να παίξω.